από εδώ σήμερα. Και για μας, Παντελή μου, είναι μια πολύ σημαντική μέρα και σήμερα. Για όλους την BBCMI. Αυτό λοιπόν είναι Πόηθαο. Είναι το Πανσέλινος και κάτι, το μέρος πρώτο και το μέρος δεύτερο. Έτσι, για τους πολύ μοιημένους, η εισπνοή και η εκπνοή. Λοιπόν, ο Παντελής συνεχίζει τις προσχές του και κάθε φορά, έτσι, νομίζω, τα ρεκόρ θα κάνει με αντίπαλο τον εαυτό του. Έλα εδώ. Πάμε εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, σήμερα όμως του χρωστούσαμε άλλη μία πολυκλαδημένη απονομή και επειδή δεν σε προλαβαίνουμε, σήμερα που σε βρήκαμε, θα κάνουμε και τη... Σας τα δώσουμε όλα λοιπόν. Ένα δευτερόλεπτο. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ λοιπόν. Και το ουράνιο τόξο που του λείπανε δύο πρόβατα. Θυμάστε πότε το παρουσιάσαμε. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Αυτό εννοείται βέβαια, εντάξει. Θέλω πάρα πολύ να ευχαριστήσω την εταιρεία μου που με στηρίζει τα πρώτα μου βήματα. Προσωπικά τη Μαργαρίτα, τη Μάτσα, τη Γηγή της Όλυνα, τον παραγωγό μου, τον Ελευθέρω τον Πρόκειμο, τον Αριστοτή μου, τον Χριστό τον Δημητρόπουλο, τον Κώστα τον Περτάκη και την επιχειρηματία μου, που ήμασταν τα πρώτα βήματα μαζί. Θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου που με στηρίζει από το ξεκίνημά μου. Όχι μόνο από το μουσικό ξεκίνημά μου, αλλά τα πρώτα μου βήματα δεν έχω κάνει. Και θέλω πολύ να ευχαριστήσω τα φιλαράκια μόνα που είναι από την πρώτη μέρα δίπλα μου. Και αυτά που ξεκινήσαν από την αρχή και αυτούς που βρήκα στον δρόμο τους φίλους. Τους διαλέγουμε έναν και πολύ δύσκολα. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί και αυτοί οι δύο ειδήσοι έρχονται να πάρουν τη θέση από το αλκοολικές συνήθειες από το πρώτο μου δίσκο. Από το ξεκίνημά μου που τότε έψαχνα κιόλας να δω θα πάρω όλα καλά, είχαμε μια αγωνία, τώρα τα πράγματα μ' αρέσει γιατί πήραν τον δρόμο τους και πλέον μπορούμε να αποφασίζουμε μόνο απλά τι τραγούδι θα διαλέξουμε γιατί δόξα τω Θεώ γράφουμε πολλά τον χρόνο και αυτό μου αρέσει πολύ. Αλλά φορά ένα άλμπομ το χρόνο. Γιατί έχουμε και κρίση. Μπορούμε να καλέσουμε και το Σφαίρα όμως. Φυσικά. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Σφαίρα. Έχω δώσει τους περισσότερους αποκλειστικότητες στο Σφαίρα. Είναι ο σταθμός που από το πρώτο κιόλας τραγούδι ήταν δίπλα μου. Θα το παραλάβει η διευθύντρια του Σφαίρα. Λεκνάζη. Λοιπόν, η βραδιά σήμερα να ξέρετε ότι... Φυσικά. Η βραδιά σήμερα θα είναι πολύ ιδιαίτερη και στα τραγούδια που έχω διαλέξει και με τη σειρά να πούμε και τα λοιπά. Θα τα θυμηθούμε όλα, δεν θα αφήσουμε κανένα γιατί συνήθως από το άγχος βραδιάς, από το βοτό και αυτά τα ξεχνάμε. Λοιπόν, μια μεγάλη ευχή, πάντα τέτοια. Να σε καλά. Φυσικά. Λοιπόν, για να δούμε λίγο